Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα αναβαθμίσουμε τον Kenji. Πήρα τα credits που χρειαζόμουν για να τον ξεκλειδώσω από ένα demonic drop χθες. Δεν το έβγαλα βίντεο. Ας αρχίσουμε. Επίσης έτυχα 2 skins από Angelic Star Drops. Ποια έτυχα? Nightmare Sandy και Angel Max. Screenshot στο τέλος. Star Power αυτό. Αξίζει αυτό τώρα για τα 20 gems? Μάλλον όχι. Πάμε να τον δοκιμάσουμε. Solo Showdown. Ήθελα για πολύ καιρό να πάρω τον Kenji και επιτέλους κατάφερα να τον πάρω. Είναι πολύ δυνατός. Ακόμα και μετά τα nerf είναι full δυνατός. Τώρα στα παιχνίδια με bots, οπότε δεν θα είναι και κάτι δύσκολο. Ένα sticker. Δεν θα χάσω από τι. Όχι. Το ωραίο είναι ότι κάθε φορά πυροβολάει, του δίνει ζωή πίσω. Είναι φουλάδικος. Τίποτε θα κάνουν οι αντίπαλοι. Έλα εδώ. Έλα. Okay. Αυτό το Star Power είναι επίσης full δυνατό. Καλό damage από τη Super. Nice. Θα βάλω λίγο το βίντεο σε παύση, θα το συνεχίσω όταν πάρω τα 2 Angelic Drops εδώ πέρα. Βασικά δεν το βάζω σε παύση, απλά θα συνεχίσω. Δεν ξέρω αν ακούγομαι καλά, επειδή είναι το πρώτο μου βίντεο, έτσι δεν είμαι συνηθισμένος ακόμα. Βασικά από τα πρώτα μου, το δεύτερο βίντεο που φτιάχνω είναι. Ωχ, Άντζελ. Να μην πετύχει ο Άντζελ, αυτό είναι το θέμα τώρα. Και αυτοί οι δύο ας παλέψουνε. Α, έλα. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Πάω να τελειώσω τον Άντζελο. Ω, ναι. Πόσο γρήγορα load έχει ο Kenji. 6 κύβους ξανά. Οκ, τώρα μπορώ να συνεχίσω το βίντεο. Αν νικήσω αυτό το γύρο εδώ πέρα, παίρνω 2 Angelic Drops. Εφτά κύβους εναντίον ενός Kenji με πόσους λίγους κύβους, δεν θυμάμαι πόσους. Και απλά με τη Super την τελείωσα. Καημένος ο Kid. Ο Tick. Και οι 2 drops. Μεσαίο. 100 credits. Και ένα κανονικό. Πάμε λίγο ακόμα gameplay.
Ναι. Για ποιο λόγο νόμιζα ότι θα πέθανε από την Τζάκη, ενώ ήτανε bot. Δεύτερη φορά που πρέπει να συνεχίσω το βίντεο. Πού είναι ο τελευταίος? Ένας άλλος Kenji, αλλά νομίζω ότι είναι bot. Ο Kenji το bot πέθανε ήδη. Μετά θα πάω να παίξω και κάνα 2 πίστες στο Map Maker, γιατί εκεί πέρα δεν γίνεται να σου βάλει bot, θα έχει μόνο αληθινούς παίκτες. Χειρότερη super ever. Όχι, νομίζω ότι πέθανα. Οκ, μια χαρά. Και 1v1. Πρέπει να προλάβω την ήττα πριν φύγει μακριά. Και
θα αφήσω την αρκούδα να με κυνηγάει. Και θα το σπάσει την προσοχή της αρκούδας. Ας σκοτώσει η αρκούδα την νύχη. Εγώ πραγματικά δεν έχω όρεξη να κάθομαι να σκοτώνω την αρκούδα. Το drop. Να είναι ένα skin, όχι. Ok, 100 blinks και 172 token doublers. Πάμε mapmaker λίγο να δοκιμάσω με αληθινούς παίκτες. Ok, οι αντίπαλοι μοιάζουν καλοί. Ευχαριστώ El Primo. Να πάω να σκοτώσω τον El Primo. Θα κάνει σούπερ. Οκ. Νόμιζα ότι χάσαμε εδώ πέρα. Που κλείεται να το νικήσουμε αυτό.